Δεύτερο μεγάλο θέμα, χτύπημα πάνω, είναι αυτά τα ψέματα που γράφει η τουρκική εφημερίδα Χουριέτ. Ότι ο πρωθυπουργός της χώρας είναι Τουρκοεβραίος και ότι τα συγγενικά του πρόσωπα και η φαμίλια του ήταν έπικοι της Δυτικής Τουρκίας, οι οποίοι ήρθαν στην Ελλάδα. Τι ψεύδι είναι αυτά τα οποία γράφει η Χουριέτ? Διαψεύστηκαν ποτέ από την ελληνική κυβέρνηση? Τουρκοεβραίος, τουρκοεβραϊκή η φαμίλια του σημερινού πρωθυπουργού της χώρας. Ποιος τα λέει αυτά τα πράγματα? Κι όμως, τα λέει μια ευρείας κυκλοφορίας εφημερίδα στην Τουρκία. Δεν είναι να διαψευστούν από την ελληνική κυβέρνηση. Για να δούμε αύριο που θα κυκλοφορήσει η εφημερίδα στα περίπτερα, θα διαψευστεί από την ελληνική κυβέρνηση. Ότι η οικογένεια του κυρίου Τσίπρα είναι έπικη, όπως αναφέρουν οι Τούρκοι. Οι κακοπροαίρετοι και οι εχθροί του ελληνικού έθνους Τούρκοι. Το ερώτημα είναι άλλο. Οι Τούρκοι είναι και εχθροί της κυβέρνησης του κυρίου Τσίπρα ή είναι φίλοι? Γιατί εντάξει, οι Γερμανοί είναι φίλοι μας, για το καλό μας ήρθαν στην Ελλάδα. Οι Τούρκοι, κύριε Κοτζιά, Υπουργέ Εξωτερικών, η Τουρκία είναι φίλη χώρα της Ελλάδος. Γιατί γράφει αυτά τα ψεύδη για την κυβέρνηση φίλων? Είναι δυνατόν οι Τούρκοι φίλοι του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών και του Πρωθυπουργού της χώρας να γράφουν τέτοια ψεύδη για κυβέρνηση φίλων? Είναι δυνατόν η Δυτική Θράκη, το μουσουλμανικό στοιχείο της Δυτικής Θράκης, να ψηφίζει μονοκούκι όχι στο δημοψήφισμα και να λέει ότι η φαμίλια Τσίπρα ήταν έπικη της Δυτικής Τουρκίας, κατεβαίνοντας στην Ελλάδα με τα στήφη των προσφύγων? Τουρκοεβραϊκή η οικογένεια του έντιμου Έλληνα Πρωθυπουργού που πήγε και έδωσε την ψυχή του, τη ζωή του και το σώμα του, το κορμί του στις διαπραγματεύσεις των Βρυξελών που γυρίσαμε ξεβράκωτοι.